Φίλες και φίλοι, τρίτη θητεία με τον Γιώργο Θωμάκο. Και μόνο με τον Γιώργο Θωμάκο, γιατί κατάφερε να διαχειριστεί μέσα στην οικονομική κρίση, μέσα στην ενεργειακή κρίση και βασικά μέσα στην υγειονομική κρίση πάρα πολλά πράγματα προς όφελος των δημοτών. Καταφέραμε να κάνουμε μεγάλα έργα. Έργα που φαίνονται, έργα που δεν φαίνονται αλλά είναι απαραίτητα για το Δήμο. Έργα που δεν τα έχετε δει όλοι, όπως ας πούμε οι παιδικοί σταθμοί. Φτιάξαμε 2 καινούριους παιδικούς σταθμούς. Ανακαινήσαμε 8 παιδικούς σταθμούς. Και αυτός ο παιδικός σταθμός που είμαστε εδώ, που είναι σύμβολο παράδοσης για την Κηφισιά, γιατί είναι ένα παλιό πέτρινο κτίριο της εποχής, νομίζω, του 1900, τέλη του 1900 που φτιάχτηκε, όπου εδώ, να κάνω μια παρένθεση, μεγαλώσαν όλα τα παιδιά της γειτονιάς, οι μανάδες μας, οι γιαγιάδες μας, δούλεψαν πολύ σε αυτή τη βίλα, στη βίλα της πατρούλας Καμπάνη, της πατρούλας Μίχλ Καμπάνη, η οποία αγκάλιαζε τότε τα παιδιά. Είναι ένας χώρος δηλαδή που έχει μια ιστορία. Αυτό το χώρο λοιπόν τον αξιοποιήσαμε ως κληροδότημα του Δήμου Κηφισιάς, τον φτιάξαμε και από το 2015 τον παραδώσαμε στους κατοίκους της πόλης μας, στους δημότες μας. Απέκτησε δηλαδή κάτω Κηφισιά ένα όμορφο κτίριο, έναν παιδικό σταθμό κόσμημα θα έλεγα εγώ. Θεωρώ ότι είναι ο καλύτερος παιδικός σταθμός όσον αφορά το φυσικό περιβάλλον, όσον αφορά την αρχιτεκτονική του σπιτιού, όσον αφορά την ιστορία τέλος πάντων. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να καταφέρει ένας δήμαρχος να ανακαινήσει 8 παιδικούς σταθμούς, να φιλοξενεί 600 παιδιά, να έχει πρότυπο εκπαιδευτικό πρόγραμμα βασιζόμενο στο Μοντεσόρι. Οι παιδικοί σταθμοί του Δήμου Κηφισιάς κάνουν μια προσπάθεια να εφαρμόσουμε το σύστημα της Μοντεσόρι. Έχουν παραδεί κάποια κομμάτια από το σύστημα Μοντεσόρι και το σύστημα Ρέντζιο Εμίλιο. Είναι ένα σύστημα που εφαρμόζεται στην γειτονική μας χώρα, την Ιταλία. Προσπαθούμε λοιπόν, έχοντας πιλωτικά φτιάξει 2 παιδικούς σταθμούς, τη Βίλα Μίθ και τη Βίλα Πίτα, όπου εκεί προσπαθούμε να εφαρμόσουμε το πρώτο σύστημα αυτό, το εκπαιδευτικό. Τι σημαίνει δηλαδή αυτό, να σας πω ένα παράδειγμα. Π.χ. τα παιδιά σερβίρονται μόνα τους, δηλαδή έχουν το φαγητό στο μπουφέ και πηγαίνουν με τη βοήθεια βέβαια πάντα των παιδαγωγών και βάζουν στο πιάτο το φαγητό. Αφού τρώνε λοιπόν, το μαζεύουν το πιάτο τους και το δίνουν στην παιδαγωγό και σιγά σιγά θα αρχίζουν να σκορπίζουν και το χώρο όπου φάγανε για να μπορούν να ξεκινήσουν τέλος πάντων να κάνουν κάποιες δράσεις και να μπορούν να γίνονται και αυτόνομα. Να μην έχουν ανάγκη δηλαδή, να αυτοεξυπηρετούνται. Στα σχέδια λοιπόν του Δήμου Κηφισιάς είναι να φτιαχτεί το νέο κληροδότημα που αποκτήσαμε, ο παιδικός σταθμός που είναι στην Κασαβέτη, που θα εκτιμούμε ότι μέχρι τα Χριστούγεννα, μετά τα Χριστούγεννα θα λειτουργήσει με το νέο έτος, γιατί ήδη είμαστε στην ανακατασκευή του και προσαρμοζόμενοι στο προεδρικό διάταγμα του 2017. Αισιοδοξούμε λοιπόν το 2024 να λειτουργήσει ο παιδικός σταθμός στην οδό Κασαβέτη και η διοίκησή μας έχει σκοπό να βρει και σε άλλες περιοχές και κυρίως στην Ερυθρέα που υπάρχει πρόβλημα λόγω ότι πρέπει να υπάρχουν ορισμένες προδιαγραφές για να βρούμε ανάλογο κτίριο που να τηρεί τις προδιαγραφές δηλαδή του προεδρικού διατάγματος. Αισιοδοξούμε ότι θα βρούμε και θα μπορούμε να ιδρύσουμε άλλον έναν παιδικό σταθμό στην Δημοτική Ενότητα της Νέας Ερυθρέας. Γι' αυτό επανέρχομαι λοιπόν στον αρχικό προβληματισμό σας πιθανόν, γιατί με τον Γιώργο Θωμάκο ξανά. Γιατί απλά φροντίζει ο Γιώργος Θωμάκος την ποιότητα, την καθημερινότητα των παιδιών μας. Και αυτό είναι πολύ βασικό. Και όχι μόνο στην προσχολική αγωγή, αλλά και στα σχολεία, και στα δημοτικά, και στα γυμνάσια και στα λύκεια. Προτεραιότητα μας η παιδεία και το έχουμε δείξει. Έχουμε αναβαθμίσει, έχουμε ανακαινήσει πολλά σχολεία, συν ότι έχουμε φτιάξει και 2 σχολεία στο Δήμο μας. Το πρώτο της Νέας Ερυθρέας, όπου σε λίγους μήνες θα παραδοθεί στη μαθητική κοινότητα, σχολική κοινότητα, και το πρώτο της Κηφισιάς, το παλιό διατηρητέο κτίριο που φτιάξαμε την καινούργια πτέρυγα. Και με ιδίους πόρους, αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή σωστή διαχείριση, εξοικονόμηση χρημάτων και χρηματοδότηση με τα διάφορα προγράμματα, γι' αυτό και Γιώργο Θωμάκο.